Χρήστος και ο Δήμος ξεκινούν για ένα κοντινό ψηλό παραγαδάκι. Το δόλωμα που θα χρησιμοποιήσουν είναι κόκκινο καραβιδάκι που θα δολωθεί επί τόπου λίγα λεπτά προτού πέσει το παραγάδι στο νερό. Τα αγκίστρια δολώνονται προσεκτικά ένα-ένα και κρεμιούνται στις ειδικές χαρακές που υπάρχουν στο φελό της λεκάνης. Η ομοιομορφία του κρεμασμένου δολώματος είναι το χαρακτηριστικό οποιοδήποτε παραγαδιού. Η ακίδα του αγκιστρίου πάντα βρίσκεται εκτός δολώματος για να πιάσει το ψάρι που θα τσιμπήσει. Και αυτό μια φορά το έχω δείξει. Α, το έχεις φτιάξει για εκείνο? Με το που το πρώτο άστρο βγει στον ουρανό, αρχίζει η διαδικασία του ρηξίματος. Βρέξιμο του παραγαδιού με άφθονο νερό για να μαλακώσει νάιλον και στράγγισμα του νερού. Οι πολλές τρύπες που υπάρχουν στη λεκάνη διευκολύνουν στο γρήγορο άδειασμά της. Βυθομέτρηση για να δούμε το βάθος, αμόλυμα ακόμη μερικών μέτρων για το ρέμα και δέσιμο του καλαδουριού. Τι λέει κύριε Βυθόμετρο, πίσω. Αφήσω που λέω ότι έχει και ρέματα. Ναι. Έχει. Να το δέσουμε. Τύλιγμα του σχοινιού ξανά στο καλαδούρι και ρίξιμο στο μετρήσιμο σημείο. Εδώ σταθερά ή πιο έξω? Όπως φας. Ωραία. Κράτησε, έτσι. Να πάει λίγο μπροστά ακόμα. Θα πας λίγο μπροστά, να φύγει το καλαδόρι πίσω. Κάνε μια αργά, πολύ αργά. Πάτωμα του βαριδιού στο βυθό, σημάδεμα στο GPS και αμόλυμα των αγκιστρίων στο νερό καθώς το σκάφος προχωρά αργά μπροστά. Να πατώσει πρώτα. Να βάλω το παρακάτω στη θέση του γιατί δεν είναι πολύ. Το καλό νετάρισμα του παραγαδιού θα μας δώσει και καλό καλάρισμα. Ακόμα. Στα φωτάκια εκεί τα άλλα που φαίνονται στο μισάκι. Στα αρκετά που είναι. Η προσεκτική παρακολούθηση του βυθομέτρου αλλά και των υπόλοιπων σημαδιών μας είναι αυτό που θα μας οδηγήσει στην πορεία και που θα πρέπει να έχει το παραγάδι μας. Όλη η πορεία είναι 49-50 αν το δείχνουν. Μετά να στρίψουμε λίγο, να πάμε λίγο προς τα δικά. Πάμε πάλι σιγά σιγά προς το νησάκι. Το παραγάδι κοντεύει να τελειώσει. Εδώ χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή. Έχεις αφήσει μπόσικα ή είναι ίσα-ίσα? Εντάξει, τα δύο αγκίστρα θα... Η άκρη του παραγαδιού θα δεθεί στη θηλιά του σχοινιού του καλαδουριού. Το καλαδούρι είναι αυτό που θα μας κάνει ορατό σε εμάς το τελείωμα του παραγαδιού, ενώ το GPS είναι αυτό που θα μας οδηγήσει στη συνέχεια στην άκρη αυτή.
Πάμε λίγο. Ένα 20 λεπτό ακόμη αναμονής και γραμμή στο πρώτο μας καλαδούρι για το σήκωμα. Το καραβιδάκι είναι δόλωμα που δεν θέλει να μείνει πολλή ώρα στο νερό. Και που και που κανένα κράτη. Λίγο κράτη. Ένα μουσμούλι, Το πρώτο ψαράκι έρχεται στην επιφάνεια. Ένας κακαρέλος στη συνέχεια και έπειτα κι άλλο που χτυπά από χαμηλά. Έχει κι άλλο. Λίγο αριστερά, όπως πάει η μάνα. Έλα, κλικ. Όπα, ίσιος. Ίσιος και λίγο δεξιά. Τι είναι αυτό, Παντρόπουλο. Σκαθάρι. Να μην το σκαθάρι. Και κι άλλο. Αυτό είναι. Αυτό είναι ψάρι. Τα ψάρια τώρα αρχίζουν να έρχονται γραμμή και με ποικιλία. Φαίνεται ότι ο τόπος εδώ πέρα είναι αρκετά καλός. Κάτι. Έχει ένα καλό. Πάμε αριστερά. Κάνε λίγο κάτι. Ένα λεφτενάκι ωραίο. Μια χαρά είναι. Άλλο ακούγεται. Άλλο ακούγεται. Μακάρι. Αγκρόπουλο. Γκρούπουλο. Πάμε λίγο μπρος όπως είσαι ευθεία. Ίσως είναι, ίσως έτσι λίγο. Ίσως έτσι. Εκεί, όπα. Πάμε μπρος. Μάλλον περίμενε λίγο. Ελαφριά δεξιά. Εκεί όπως είσαι, πάμε. Και βάλε και μια θηλιά που σου είχε βγει απ' έξω. Θέλεις μαχαιράκι? Έχεις τίποτα? Το κόψω, το ρίξουμε μέσα. Ναι, μέσα το ρίξουμε αυτό, αλλά... Βλέπεις πορεία, ίσια να το πηγαίνεις. Εκεί όπως είσαι. Λίγο ελαφριά αριστερά, λίγο ίσιο. Κάνε μια κάτι, λίγο. Τι είναι, θα έχει καλαμάρι, Για να μην και το σβέρκο. Ναι, είσαι, Το προλάβαμε. Καλαμάρι. Λίγο παραπάνω να μείνουν τα πιασμένα ψάρια στο νερό και κάποιο καλαμάρι ή χταπόδι θα πάει να τα αρπάξει. Πάμε λίγο αριστερά. Ένα κουταλί. Πώς γίναμε έτσι.
Θα έχουμε και δουλειά στο μετάρισμα. Προσοχή. Έπεσε Πρόσεξε. το ρέμα, μας την έκανε. Δηλαδή τα πλέξα. Όχι, ήταν η γόπα. Ήταν η γόπα μάλλον. Ήταν η γόπα και πήρε ένα παράμαλο. Οι γόπες πολλές φορές μπερδεύουν το παραγάδι μας. Τώρα φαίνεται ότι πέσαμε σε κάποιο κοπάδι από αυτές. Και ψαράκια είναι. Νόστο. Καλώς, Βεβαίως. Έλα. Είναι ο Κωστής. Ξέχεσαι. Και βάλε και το αγγίσι που είναι εδώ πέρα πάνω στο σκαρμό. Τέλος. Έχουμε φτάσει στο τέλος και το έχω καταλάβει. Τα αγκίστρια μας τελείωσαν. Δεν ήταν 120. Τα ψαράκια μας αρκετά και αν υπολογίσουμε τον κοντινό τόπο και το γρήγορο μάζεμα πρέπει να είμαστε κάτι παραπάνω από ικανοποιημένοι. Δέσιμο με το σχοινάκι το μαζεμένο στη λεκάνη Παραγάδι, σήκωμα του καλαδουριού και επιστροφή στο λιμάνι. Το σύντομο ψάρεμά μας έλαβε τέλος.